Και αυτό είναι το βλήμα το όρθιο εδώ, το έσταρβε. Γιατί δεν πας δεξιά και πήγε πας αριστερά? Τους έδειξα στην αρχή το σημείο ότι θα πάω στο τέτοιο. Γιατί εκεί και όχι εκεί? Άντε, λέω καλά, δεν να γίνει. Λέω, έγραψε και το AMBT τα ίδια πράγματα. Λέω, άντε, δεν να γίνει. Θα είναι τίποτα από τους 62% φαρμάρο μόνο. Πάω, λέω, να κάνω. Και τώρα η μία κουράδα πέθανε, η άλλη κουράδα έγινε ευκύλια και γλίστρισε σαν τη 40 ποδαρούσα, σηκώθηκε και έφυγε, πήγε από την άλλη μεριά. Γιατί τώρα κατάλαβε ότι δεν έχει skill να σαπορτάρει το light, κάτι πρέπει να κάνει. Και μείναμε εμείς εδώ στην κρεατοβεριά, δεν έχουμε ιδέα που βρίσκεται το μπουράζ. Το 99% έχει φύγει, αυτός είναι γεμάτος. Ξαναφυτρώσανε σιγά σιγά τα παπαράκια. Ξαναβγαίνει μπροστά. Πω, πέρασε μέσα από το άρμα, παιδιά. Πέρασε μέσα από το άρμα, παιδιά, Δεν δικαιολόγησε εκεί σε κάνα πίξελ τη βολή. Oh. Είπαμε, χιλιάρικο, παιδί, χιλιάρικο. Μέχρι εκεί μπορούν τα teammates σε ένα ολόκληρο αγώνα. Γύρω στο χιλιάρικο το support. Highway, όχι.
Μη σταματήσεις. Είπα και εγώ, λέω θα σταματήσει και θα μου δώσει προτεραιότητα. Τρελός. Όλο θα φτάνει είναι αυτό.